ξεφτυλισμένοι, αντίχριστοι, σατανιασμένοι. Ξενύχτηκε ουρές έξω από το αστυνομικό μέγαρο Κοζάνης για να εκδώσουν διαβατήρια με τις παλαιού τύπου ταυτότητες. Πολλοί περίμεναν στην ουρά για να εκδώσουν διαβατήριο, πιστεύοντας ότι έτσι θα αποφύγουν το τσιπ της νέας ταυτότητας. Δεν θέλω να βγάλω την κοινωνία ταυτότητα. Με το ζόρι και τέτοια πράγματα, ό,τι μας κάνανε και με το εμβόλιο, με το ζόρι. Ό,τι σας κάναμε στα χρόνια του κορονοϊού και της καραντίνας, τότε θα σας κάνουμε και τώρα. Δεν θα βγάλουμε ταυτότητες. Δεν θεωρείτε ότι περιέχει κάτι ταυτότητα που λένε για τσιπάκια, για... Και αν περιέχει? Έχουν φέρει καρεκλάκια μέχρι και ξαπλώστρα από παραλία, έχουν κοιμηθεί κάποιοι εδώ. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν πέσει θύματα πλάνης, καθώς δεν γνωρίζουν πως τα δύο έγγραφα ακολουθούν το ίδιο διεθνές πρότυπο ασφαλείας. Διαθέτουν ζώνη μηχανικής ανάγνωσης και χρησιμοποιούν ανέπαφο βιομετρικό τσιπ. Δεν θέλω τον απόλυτο έλεγχο. Θέλω ελευθερία. Σε αυτό το τσιπ αποθηκεύονται οι ίδιες κατηγορίες βιομετρικών δεδομένων, ψηφιακή φωτογραφία προσώπου και 2 δακτυλικά αποτυπώματα. Δεν πρόκειται να δοθεί παράταση όσοι προλάβουν σήμερα μέχρι και τις 2:30 το μεσημέρι. Από τις 3 Αυγούστου 2026, η παλιά μπλε ταυτότητα δεν ισχύει για ταξίδια στο εξωτερικό. Ωστόσο, εξακολουθούν να είναι έγκυρες για υπηρεσίες ταυτοποίησης και συναλλαγές εντός της χώρας μέχρι τις 25 Σεπτεμβρίου του 2027. Άρα, με την έκδοση διαβατηρίου, δεν παρακάμπτεις την τεχνολογία της νέας ταυτότητας. Τη χρησιμοποιείς ήδη. Ελληνικά Hoaxes. Πες όχι στην παραπληροφόρηση.